θα γνωρίζετε ότι η επιταγή, αυτή η υδροεπιταγή, η οποία, Δημήτρη, είναι το ύψος 1.250 ευρώ, αφορά μόνο τις κατοικίες. Εγώ έχω να ευχαριστήσω τον κύριο Πανουριά, τον Γενικό Διευθυντή της εταιρείας, για την προσφορά τη μεγάλη αυτή που έχει κάνει, ειδικά σε αυτές τις δύσκολες συγκυρίες που περνάει ο τόπος. Αυτό που με ενδιαφέρει, είπε ο κύριος Πανουριάς, ο οποίος είναι Διευθυντής Δημοσίων Σχέσεων και Επικοινωνίας του Αγωγού Φυσικού Αερίου, του ΤΑΠ, μου είπε ότι εμείς θέλουμε να απαλύνουμε τον πόνο αυτών των ανθρώπων που καταστράφηκαν οι οικοσυσκευές τους. Είπε λοιπόν ότι πώς μπορούμε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που οι ηλεκτρικές συσκευές, όπως ξέρετε, όταν πληγούν ιδιαίτερα από το νερό, καταστρέφονται. Το ανέφερα ότι μόλις θα μιλήσω με το Δήμο Σουφλίου, ο οποίος άμεσα ανταποκρίθηκε, ο κύριος Πουλήλιος, και μου είπε ότι θα μου στείλει μία κατάσταση για να τη διαβιβάσω κι εγώ από την πλευρά μου στον ΤΑΠ, για να δούμε πώς μπορούν να ενισχυθούν οι άνθρωποι που επλήγησαν από την πλημμύρα. Θέλουμε κι εμείς όπου μπορούμε και όπου υπάρχει μια ανάγκη να μπορέσουμε να συνεισφέρουμε. Πάντα σε συνεργασία με τις τοπικές αρχές, τους τοπικούς άρχοντες, για να μπορέσουμε να βρούμε ακριβώς εκείνα τα σημεία που υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη την κάθε χρονική στιγμή και η βοήθειά μας θα πιάσει τόπο. Αυτή είναι μια μικρή πρώτη προσπάθεια που κάνουμε σε αυτά τα πλαίσια, ένα έκτακτο φαινόμενο που δυστυχώς επαναλαμβάνεται. Προσπαθούμε λοιπόν και εμείς όσο γίνεται να σας βοηθήσουμε στην ανακούφισή σας. Αυτή η χειρονομία είναι ό,τι καλύτερο. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από αυτό. Βοήθεια να είναι γεροί και να προσφέρουν. Τώρα το κράτος μόνο δεν προσφέρει. Οι ιδιώτες και οι εταιρείες είμαστε πανευτυχείς. Το κράτος δεν το έχετε δει ακόμη, έτσι? Το κράτος όχι. Ο Τσίπρας μας ξέχασε. Ίσως τελευταία να μας θυμηθεί. Αλλά εμείς το κακό που πάθαμε είναι ανεπανάληπτο. Τώρα θα πάρετε κάποια ανάσα, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία σας λείπουν? Σίγουρα. Δυο εταιρείες τώρα μας βοηθήσαν. Είμαστε πολύ καλά. Και τα ψυγεία και κρεβάτια. Τώρα θα πάρουμε και τα ηλεκτρικά μας. Δόξα τω Θεώ. Πώς μπορεί το κράτος, ξέρω εγώ, αυτοί οι φορείς βοηθάνε, για καλό είναι. Θα νιώσετε κάποια ανακούφιση με αυτή τη βοήθεια? Οπωσδήποτε. Δυο πραγματάκια θα πάρουμε εκεί πέρα να βάλουμε, γιατί τα σπίτια έγιναν. Εγώ δεν πήρα τίποτα. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι μια ανάσα για όσους δεν έχουν δυσκολίες για να πάρουν τις οικιακές συσκευές. Είναι με ένα καλό. Κάτι που χρειαζόσασταν. Κάτι που χρειαζόταν ο κόσμος. Ωραία, και εσείς? Πολύ καλό. Είναι πολύ καλό για τον κόσμο. Μπράβο στην εταιρεία.